Σαντιάκο, άνοιξε την πόρτα. Περίμενε, με πονάς. Μου επιτρέπεις? Συγγνώμη. Περάστε. Ευχαριστώ. Περάστε, κυρία. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Σαντιάκο. Σαντιάκο. Δεν σ' ακούει, αγάπη μου. Είναι αδύνατον. Κλειδώθηκε μόλις τον έφερε ο Αντώνιο. Και κανείς δεν τον ξαναείδε. Α, θα του κάνω ένα πικρό καφέ. Αμφιβάλλω αν θα τα καταφέρει να το ξυπνήσει για να το πιει. Ο πατέρας ήθελε να πάει να τον δει. ανέστητος. Όχι. Και κοίτασε τι όχι. κατάσταση είναι. Όχι, εντάξει. Καλύτερα να μην το δει ο παπάς σε αυτή την κατάσταση. Πρέπει να ξεκουραστεί. Θα του περάσει. Πώς το έκανε αυτό? Μετά τον πατέρα μου, ο Σαντιάκο υποτίθεται πως είναι ο άντρας του σπιτιού. Άκουσε, καλή μου, ίσως αυτό ακριβώς τον τρομοκράτησε. Η ευθύνη. Κοίτα, πρέπει να έπιε ολόκληρο το μπουκάλι. Ναι, αλλά είναι πια καιρός να αναλάβει και αυτός τις ευθύνες του. Και να βοηθήσει τον πατέρα μου. Δεν ξέρω γιατί, αλλά έχω την αίσθηση ότι ο Σαντιάγκο έχει σχέση με αυτό που αναστάτωσε τον μπαμπά. Τα πιστεύεις? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω, όμως έχω ένα προαίσθημα. Κοίτα, ο μπαμπάς μόλις του είχε δώσει εξουσιοδότηση για το λογαριασμό του εργοστασίου. Ο πατέρας αδιαθέτησε στην τράπεζα. Και ο πρώτος άνθρωπος που θέλησε να δει ήταν ο Σαντιάγκο. Δεν είναι παράξενο? Ναι, λοιπόν, έχεις δίκιο. Αλλά... Όμως πρώτα ρώτησε τον πατέρα σου, έτσι. Ναι. Ναι, αλλά δεν θέλησα να μου πει. Τότε λοιπόν να ρωτήσει τον αδερφό σου μόλις ξυπνήσει, έτσι θα λυθεί το μυστήριο, Όχι. Τι λες? Όχι, καλύτερα να μιλήσω στην Έλβια, τη γραμματέα του πατέρα. Ίσως να ξέρει κάτι. Καλά, εντάξει. Εγώ τώρα θέλω να πάρεις το πρωινό σου και να ξεκουραστείς, εντάξει. Να κάνεις και ένα ντουζ. Όχι. Γιατί? Επειδή πρώτα θέλω κάτι άλλο. Τι? Πρώτα έχω ανάγκη από κάτι άλλο. Τι? Ένα φυλάκι. Ναι. Μόνο ένα, Αγάπη μου, δεν ήταν ανάγκη να έρθεις. Είμαι μια χαρά. Ήθελα να βρεθώ κοντά σου, να βεβαιωθώ ότι είσαι καλά. Βλέπεις λοιπόν ότι... Πώς θα πάει η Μόντσε στο ράντσο? Α, πάρα πολύ καλά. Είναι ευτυχισμένη. Να βλέπεις πόσο κόκκινα είναι τα μαγουλά της. Πήρε και βάρος. Ήταν φυσικό. Η μητέρα σου είναι καλή μαγείρισα. Καλά, δεν είχε καμία κρίση άσθηματος, έτσι. Όχι, είναι εντελώς καλά. Λοιπόν, καλή μου, έκανες μεγάλη θυσία πηγαίνοντας εκεί πέρα. Λοιπόν, χαίρομαι που ήρθες ακόμα και αν είναι για λίγες μέρες. Εγώ στη θέση σου θα πέθανα στο ράντζο, ξέρεις. Έτσι νόμιζα κι εγώ πριν. Αλλά όλοι ήταν πολύ ευγενικοί. Ξέφυγαν από τις συνήθειές τους για να μας κάνουν να νιώσουμε άνετα. Δεν έκανα λοιπόν καμιά θυσία και μάλλον το απολαμβάνω, θα έλεγα. Αυτό δύσκολα θα το πιστέψω, Φαίνεται απίστευτο. Περάστε. Γεια σας. Μάριο. Γεια. Γεια σου, ξάδερφε. Μπάρμπαρα, δεν φαντάζεσαι πόσο πολύ ήθελα να σε δω. Με συγχωρείτε. Γιατί έφυγες από το δωμάτιο? Για να μπορέσεις να μυρίσεις ελεύθερα με τον μπαμπά σου. Θα μείνεις στο σπίτι μας, έτσι δεν είναι? Το καλύτερο για μένα θα ήταν να μείνω στο ξενοδοχείο, Μπάρμπαρα. Με κανένα τρόπο. Το δωμάτιο της Μόντσε είναι άδειο. Ο γιατρός πάει να δει τον πατέρα σου, Μπάρμπαρα. Ξάδερφε, σε ευχαριστώ που την έφερες. Παρακαλώ. Είπα στον Ντάνιελ να μείνει στο σπίτι. Αλλά προτιμάει το ξενοδοχείο. Όχι, δεν γίνεται. Πάω στην καφετέρια. Θέλετε κάτι? Όχι, ευχαριστώ. Ούτε κι εγώ. Θα δω αν ο γιατρός τελείωσε την εξέταση του πατέρα. Επιστρέφω αμέσως. Τι κάνεις εδώ? Μικρός που